Είναι ο νέος δήμαρχος Αμοχώς του. Αυτόν ανέδειξαν οι Αμοχωστιανοί, οι οποίοι προσήλθαν σήμερα στις κάλπες. Κατά τη σημερινή εκλογική διαδικασία, αίσθηση προκαλεί το ποσοστό αποχής που προσέγγισε το 70%. Θα τα δούμε όλα αναλυτικά. Πάμε ζωντανά τώρα στην επαρχιακή διοίκηση Αμοχώς του και στον Μαρίνο Παυλικά. Μαρίνο, καλησπέρα. Ευχαριστώ για τα συγχαρητήρια. Οι Αμοχωστιανοί σας έδωσαν το έναυσμα για να υλοποιήσετε το όραμά τους για επιστροφή. Καλησπέρα, Πέτρα, κυρίες και κύριοι. Να ακούσουμε πρώτα τις δηλώσεις από τον νέο δήμαρχο Αμοχώς του, τον κύριο Σίμω Ιωάννου, και να επανέλθουν. Πρώτα να ευχαριστήσω όλους τους συμπολίτες και συμπολίτες μας που μας τίμησαν με την ψήφο τους. Να ευχαριστήσω όλα τα κόμματα, το ΑΚΕΛ, το ΔΙΚΟ, τη Συμμαχία Πολιτών, την ΟΔΥΠΑ και όλους τους ανθρώπους από άλλα κόμματα οι οποίοι με τίμησαν. Αλλά θέλω να πω ότι η νίκη είναι της Αμοχώς του. Δεν υπάρχει καιρός για πανηγυρισμούς, διότι σε μια κατηχόμενη πόλη ο σκοπός είναι ένας, είναι η επιστροφή. Και θα καλέσω να ευχαριστήσω και τους υποψήφιους μου για την πολύ καλή συνεννόηση που είχαμε κατά όλη τη διάρκεια της προεκλογικής εκστρατείας, και να πω σε όλους τους Αμοχωστιανούς ότι το κόμμα μας είναι έναν Αμοχωστός και θα κάνουμε μια μεγάλη προσπάθεια για να αποτρέψουμε τα σχέδια τα οποία υφαίνονται τον τελευταίο καιρό για επικισμό της Αμοχώς του. Ποιες είναι οι προτεραιότητες σας, κύριε Δήμαρχε? Η προτεραιότητα μας είναι να κάνουμε όλες τις ενέργειες στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στα Ηνωμένα Έθνη, στις χώρες οι οποίες επηρεάζουν την Τουρκία, ούτως ώστε να σταματήσουν αυτά τα σχέδια τα οποία υφαίνουν. Υπάρχουν τα ψηφίσματα, το 550, το 789, τα οποία μιλούν ευθαρσώς για την επιστροφή στην πόλη. Θα γίνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια, ούτως ώστε να επιστρέψουμε στην πόλη μας. Κύριε Ιωάννου, αν και η σημερινή εκλογική αναμέτρηση διεξήχθη σε μια ιδιαίτερα κρίσιμη συγκυρία για την πόλη και για το Κυπριακό γενικότερα, εν τούτης η αποχή ήταν αρκετά μεγάλη, ήταν σχεδόν στο 70%. Κοιτάξτε, πριν 2,5 χρόνια περίπου ήταν στο 61%, σε συνθήκες που υπήρχαν δημοτικοί σύμβουλοι, υπήρχαν άλλες εκλογές. Σίγουρα δεν είναι ψηλό το ποσοστό, αλλά πρέπει να λάβουμε υπόψη μας τις καλοκαιρινές διακοπές, την ζέστη η οποία επικρατούσε. Εμείς σαν δημοτικό συμβούλιο στα Δήμος Αμοχώς του θα δούμε αυτό το πρόβλημα, διότι δεν είναι καλό αυτό το πρόβλημα, δεν είναι ικανοποιητική αυτή η συμμετοχή, ούτως ώστε οι Αμοχωστιανοί να έρθουν πιο κοντά στο Δήμο Αμοχώς του, πιο κοντά στην πόλη. Διατελέσατε μέλος του Δημοτικού Συμβουλίου από το 1989, δεν απατώμε, μέχρι το 2016. Ποιες θα είναι οι πρωτοβουλίες που θα αναλάβετε, ώστε να επανατοποθετηθεί το θέμα της Αμοχώς του ξανά στην πρώτη γραμμή, κύριε Ιωάννη? Σαν πρώτο βήμα θα είναι να ζητήσουμε σύγκληση Εθνικού Συμβουλίου με αποκλειστικό θέμα την Αμοχώς των. Πρέπει να υπάρχει κοινή αντίληψη από όλα τα κόμματα, από την κυβέρνηση και από όλα τα κόμματα για το θέμα της Αμοχώς του. Είναι ξεκάθαρο το θέμα της Αμοχώς του. Δεν πρέπει να περιμένουμε την ολική επίλυση του Κυπριακού για να επιληθεί το θέμα της Αμοχώς του. Δεν είναι αμοχωστοποίησης, αλλά θα είμαστε δυναμικοί και θα το διεκδικήσουμε αυτό το αίτημα, διότι πιστεύω ότι η απόδοση της περίκλησης της πόλης της Αμοχώς του είναι η απαρχή της λύσης του Κυπριακού προβλήματος. Λοιπόν, ακούσαμε το νέο δήμαρχο Αμοχώς του, Πέτρα, κυρίες και κύριοι, ο οποίος ήλθε εδώ στην επαρχιακή διοίκηση Αμοχώς του στην Λάρνακα με την συνοδεία υποστηρικτών του. Να αναφέρουμε τα αποτελέσματα. Οι κάλπες έκλεισαν στις 6 η ώρα το απόγευμα. Η ψηφοφορία διεξήχθη ομαλά. Νικητής, φυσικά, όπως αναφέρθηκε και προηγουμένως, η αποχή. Η προσέλευση κυμάνθηκε στο 30,73% και η αποχή στο 69,27%, που αντιστοιχεί σε 21.877 εγγεγραμμένους ψηφοφόρους. Να πούμε και αναλυτικά τα αποτελέσματα. Ο γιατρός, ο Σίμος Ιωάννου, κατέλαβε το 48,94% σε σχέση με το 41,73% που κατέλαβε στις εκλογές του Δεκεμβρίου του 2016. Ο Νίκος Κάρουλας το 26,23%. Ο Ανδρέας Λόρδος το 16,24%. Ο Λίνος Παπαγιάννης το 6,22%. Και ο Γεώργιος Σταυρή το 2,37%. Μικρά
τα ποσοστά για τα άκυρα και τα λευκά. Να σημειώσουμε, να επισημάνουμε επίσης ότι η Αμόχωστος ήταν η πρώτη επαρχία σε προσέλευση με 34,63% και η Πάφος η μεγαλύτερη επαρχία με την μεγαλύτερη αποχή. Και τέλος να αναφέρουμε ότι η ανακήρυξη του νέου δημάρχου της Αμοχώστου θα πραγματοποιηθεί αύριο στις 12 το μεσημέρι στο πολιτιστικό κέντρο της κατεχόμενης Αμοχώστου στην Δερίνια Πέτρα. Ναι. Έτσι λοιπόν κρίθηκε με ένα πολύ υψηλό ποσοστό αποχής η εκλογή. Στόχος η επιστροφή, ελευθεριά και επιστροφή λέμε εμείς, και σύγκληση Εθνικού Συμβουλίου θα ζητήσει ο νέος δήμαρχος Αμοχώστου. Πάμε...